Welcome to News in Slow Greek. In this podcast, we explore interesting news stories from Greece and around the world using simple and clear Greek. This is a great way to improve your listening skills, learn new vocabulary, and become more confident in Greek naturally. So, sit back, relax, and let's begin today's episode of News in Slow Greek. Σήμερα θα μιλήσουμε για μία από τις πιο σκοτεινές και ανεξήγητες ιστορίες του 20ου αιώνα. Θα ταξιδέψουμε πίσω στο χρόνο, στον Ιανουάριο του 1959, στα παγωμένα ουράλια όρη της Σοβιετικής Ένωσης για να εξετάσουμε την υπόθεση του περάσματος Διάτλοφ. Η ιστορία μας ξεκινά με μία ομάδα 10 έμπειρων πεζοπόρων, οι περισσότεροι από τους οποίους ήταν φοιτητές στο Πανεπιστήμιο του Ουράλ. Αρχηγός της ομάδας ήταν ο 24χρονος Ιγκόρ Διάτλοφ, μαζί του ήταν 3 γυναίκες και 6 άνδρες. Η Ζινάιντα Κολμογκόροβα, η Λουντμίλα Ντουμπίνινα, ο Αλεξάνδερ Κολεβάτοφ, ο Ρουστέμ Σλομπόντιν, ο Γιούρι Κρυβονίσενκο, ο Γιούρι Ντοροσένκο, ο Νικολάι Τιμπό Μπρινιόλ, ο Σεμιόν Ζολοταριόφ και ο Γιούρι Γιούντιν. Ο Γιούρι Γιούντιν στάθηκε ο πιο τυχερός άνθρωπος στον κόσμο. Λίγες μέρες μετά την έναρξη του ταξιδιού, αρρώστησε με έντονους πόνους στις αρθρώσεις και αναγκάστηκε να επιστρέψει πίσω. Οι υπόλοιποι 9 πεζοπόροι συνέχισαν το ταξίδι τους προς το βουνό Χόλατ Σιάχλ, το οποίο στη γλώσσα των ντόπιων σημαίνει το βουνό των νεκρών. Από τα ημερολόγια και τις φωτογραφίες που βρέθηκαν αργότερα στις κάμερές τους, ξέρουμε ότι η ομάδα ήταν χαρούμενη και όλα πήγαιναν καλά μέχρι την 1η Φεβρουαρίου, όταν έστησαν τη σκηνή τους στην πλαγιά του βουνού. Αυτή έμελε να είναι και η τελευταία νύχτα της ζωής τους. Εκείνο το βράδυ κάτι τρομερό και αναπάντεχο συνέβη που τους ανάγκασε να βγουν έξω στο θάνατο. Καθώς κανείς δεν ήξερε τι είχε συμβεί μέσα στο σκοτάδι, οι μέρες κυλούσαν κανονικά. Το σχέδιο της ομάδας ήταν να στείλει ένα τηλεγράφημα στις 12 Φεβρουαρίου, τη μέρα δηλαδή που υπολόγιζαν να έχουν επιστρέψει με ασφάλεια στο κοντινότερο χωριό. Όμως η μέρα εκείνη πέρασε και δεν υπήρχε κανένα νέο τους. Το τηλεγράφημα δεν έφτασε ποτέ και όλοι κατάλαβαν ότι κάτι κακό είχε συμβεί. Έτσι, ο στρατός και πολλοί εθελοντές άρχισαν αμέσως μια μεγάλη επιχείρηση διάσωσης. Στις 26 Φεβρουαρίου, οι διασώστες βρήκαν τη σκηνή τους. Αυτό που αντίκρισαν ήταν σοκαριστικό. Η σκηνή ήταν σκισμένη από μέσα προς τα έξω με μαχαίρι. Οι πεζοπόροι είχαν φύγει τρέχοντας μέσα στη νύχτα, χωρίς παπούτσια, χωρίς μπουφάν, με θερμοκρασία μείον 30 βαθμούς Κελσίου. Τα πρώτα 2 σώματα του Γιούρι Κρυβονίσενκο και του Γιούρι Ντοροσένκο βρέθηκαν κάτω από ένα μεγάλο κέδρο κοντά σε μία μικρή φωτιά. Φορούσαν μόνο τα εσώρουχά τους και τα χέρια τους είχαν εγκάβματα, σαν να προσπαθούσαν απεγνωσμένα να ανάψουν τη φωτιά ή να σκαρφαλώσουν στο δέντρο. Λίγο πιο πέρα, οι διασώστες βρήκαν τον αρχηγό Ιγκόρ Διάτλοφ, την Ζινάιντα Κολμογκόροβα και τον Ρουστέμ Σλομπόντιν. Τα σώματά τους έδειχναν ότι πέθαναν από υποθερμία καθώς προσπαθούσαν να επιστρέψουν πίσω στη σκηνή τους. Το μυστήριο έγινε ακόμα πιο τρομακτικό 2 μήνες αργότερα, τον Μάιο, όταν έλειωσαν τα χιόνια. Τότε βρέθηκαν και οι υπόλοιποι 4 πεζοπόροι. Η Λουντμίλα Ντουμπίνινα, ο Σεμιόν Ζολοταριόφ, ο Νικολάι Τιμπό Μπρινιόλ και ο Αλεξάνδερ Κολεβάτοφ. Αυτοί οι άνθρωποι δεν πέθαναν από το κρύο. Είχαν τρομερά εσωτερικά τραύματα. Ο Νικολάι είχε σπασμένο κρανίο, ενώ η Λουντμίλα και ο Σεμιόν είχαν σπασμένα πλευρά στο στήθος, σαν να τους χτύπησε ένα αυτοκίνητο με μεγάλη ταχύτητα.
Το πιο περίεργο ήταν ότι δεν υπήρχαν εξωτερικές πληγές στο δέρμα τους, αλλά από τη Λουτμίλα έλειπε η γλώσσα και τα μάτια της. Επιπλέον, οι Σοβιετικές αρχές ανακάλυψαν υψηλά επίπεδα ραδιενέργειας στα ρούχα μερικών θυμάτων. Για δεκαετίες οι άνθρωποι προσπαθούν να εξηγήσουν την τραγωδία. Η πρώτη θεωρία μιλάει για μια ξαφνική σπάνια χιονοστιβάδα που πλάκωσε τη σκηνή τους, αναγκάζοντάς τους να βγουν γρήγορα στο κρύο. Η δεύτερη θεωρία υποστηρίζει ότι ο Σοβιετικός στρατός έκανε μυστικές δοκιμές όπλων ή πυράβλων στην περιοχή και οι πεζοπόροι είδαν κάτι που δεν έπρεπε. Η τρίτη θεωρία, πιο μυστηριώδης, λέει ότι δέχτηκαν επίθεση από τους ντόπιους κυνηγούς της φυλής Μάνση ή ακόμη και από ένα μυθικό πλάσμα των χιονιών, το Γέτι. Το 2020, μια επίσημη ρωσική έρευνα κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η αιτία ήταν μια χιονοστιβάδα. Ωστόσο, πολλοί ερευνητές και συγγενείς των θυμάτων δεν δέχονται αυτή την απλή απάντηση. Για αυτούς, ο θάνατος των 9 νέων ανθρώπων στα Ουράλια όρη παραμένει ένα άλυτο σκοτεινό μυστήριο. Εσείς τι πιστεύετε ότι συνέβη πραγματικά εκείνη τη νύχτα? Γράψτε τη γνώμη σας στα σχόλια. Thank you for listening to News in Slow Greek. We hope you enjoyed today's episode and learned something new in Greek. If you want the full transcript of this episode, check the description below. Don't forget to subscribe, like and share the podcast if you want more slow and easy Greek listening practice. See you next time, and until then keep practicing Greek every day. Γεια σας!